Όχι να λέω χρόνια πολλά, έχω κουραστεί από την ηλικιότητα των ανθρώπων. Σήμερα, παιδες, φίλες και φίλοι, είμαι λίγο αρπαγμένος. Γιατί πολλές φορές φτάνει ο άνθρωπος και κουράζεται από την ανοησία των ανθρώπων. Από τη βλακεία, από την αμετροέπεια, από αυτό που έλεγε το τραγούδι. Τα λόγια τα μεγάλα που μου τα πες με το πρώτο μου το γάλα. Τέλος πάντων, έχω μάθει κάτι το οποίο το κρατώ και αυτό είναι το θυμούκρατη. Γιατί αλλιώς η έκρηξή μου μπορεί να ακουστεί μέχρι δεν ξέρω πού. Πάντως είναι πάρα πολύ εύκολο να διαπιστώσεις το μέγεθος. Το μέγεθος της πραγματικής βλακείας. Πάμε λοιπόν στο θέμα μας σήμερα το πρώτο. Το πρώτο θέμα είναι η τεχνολογική μετενσάρκωση του επέκεινα. Για τους λίγους η αθανασία, για τους άλλους η ευθανασία. Υπάρχει μια παλιά υπόσχεση που έχει κρατήσει εδώ και 2.000 χρόνια στους ανθρώπους ήσυχους να απαιτείς δικαιοσύνη. Εδώ, όχι. Θα την έχεις εκεί, μη τη ζητάς τώρα. Θα ζήσεις αιώνια μετά. Η νεωτερικότητα γκρέμισε αυτό τον ουρανό, όμως δεν μας επέστρεψε στη γη. Στη θέση αυτού του παλαιού, ή δεν ξέρω για πολλούς ανθρώπους, αποτελεί την πραγματικότητά τους, έχει στηθεί ένα καινούριο, τιμένο με λευκή ρόμπα εργαστηρίου αντί για ράσο. Αυτή τη φορά όμως η αιωνιότητα δεν υπόσχεται να είναι για όλους. Είναι ένα προϊόν και τα προϊόντα έχουν τιμή. Ο Έλληνας φιλόσοφος, από πολλούς παραγνωρισμένους στην Ελλάδα, σε αυτόν τον ελληνικό αμόρφωτο λαό που αποτελούμε κομμάτι του, μας έμαθε να βλέπουμε τις κοινωνίες ως θεσμικά ή θεσμημένα φαντασιακά. Κάθε τάξη πραγμάτων στηρίζεται σε μια κεντρική σημασία που οι άνθρωποι έχουν φαντασιακά θεσμίσει και μετά την ξεχνούν σαν ένα πραγματικό ανθρώπινο έργο. Για αιώνες η κεντρική αυτή σημασία ήταν κάθετη. Ένας στην κορυφή, Θεός, βασιλιάς, αφέντης και η αξία της ζωής μετατιθέμενη ψηλά. Και μετά σε ένα επέκεινα, στο μετά το θάνατο. Το ταμπού της θνητότητας που για τους αρχαίους Έλληνες ήταν ο ίδιος ο ορισμός του ανθρώπου, αντικαταστάθηκε από την υπόσχεση της υπέρβασής του. Η υπόσχεση αυτή, στην ουσία της, μηχανή ελέγχου. Η αθανασία έρχονταν σε δύο εκδοχές. Παράδεισο και κόλαση, δηλαδή ως ανταμοιβή και ως απειλή. Κάτι που δεν τελειώνει ποτέ, δεν είναι διαπραγματεύσιμο, δεν επαληθεύεται, αφού στηρίζεται αποκλειστικά και μόνο στην πίστη των ανθρώπων. Στις εποχές μας η απομάγευση του κόσμου, που περίμενε κανείς ότι θα έσβηνε, ας πούμε, κάποια κομμάτια της ιδιαίτερης μας της ζωής, την κράτησε αναλύωτη και της άλλαξε μόνο καύσιμο. Σήμερα ο νέος ουρανός λέγεται το σημείο της μοναδικότητας. Τη στιγμή δηλαδή που η μηχανική νοημοσύνη ξεπερνά την ανθρώπινη και ανοίγει, υποτίθεται, μια μεταανθρώπινη εποχή αυθονίας και αθανασίας. Σου ζητούν και πάλι να μην ζήσεις τη ζωή εδώ, αλλά να την καταθέσεις. Να υπομείνεις, να βελτιστοποιηθείς, να παραμένεις στην ίδια κάθετη μετάθεση
ο ίδιος δανεισμός του παρόντος για έναν που θα έρθει. Οι προβληματισμοί μου είναι αυθεντικοί και σας τους μεταφέρω με αυτή την αξία και μόνο, της αυθεντικότητας του προβληματισμού. Έχουμε πει πολλές φορές ότι ο αρχαίος ελληνικός κόσμος και σκέψη απλώνεται στον ορίζοντα, οριζοντίως. Με απλά παραδείγματα, όπως η λέξη αρχές για παράδειγμα. Αρχή, μέση, τέλος. Δεν είχαμε πριγκιπικούς όρους για να καθορίσουμε τα συστήματα και τις σχέσεις, όχι μόνο των λέξεων αλλά και την εξουσία. Τώρα, σήμερα έχουμε την αθανασία των λίγων, τη βιομηχανία της μακροζωίας, και δεν μιλάμε μεταφορικά. Μιλάμε για ένα κλάδο με κεφάλαια, εταιρείες, βραβευμένους με Νόμπελ επιστήμονες και με χρηματιστηριακές αποτιμήσεις. Σύμφωνα με τα στοιχεία αυτού του κλάδου, η τεχνολογία της μακροζωίας, η παγκόσμια χρηματοδότηση εταιρειών μακροζωίας έφτασε το 2024 στα 8,5 δισεκατομμύρια δολάρια, στις 325 συμφωνίες. Η αγορά αντιγύρασης προβλέπεται να εκτιναχθεί στα 421 δισεκατομμύρια δολάρια στα επόμενα λίγα χρόνια. Ας δούμε ποιοι κρατούν το πορτοφόλι αυτό. Πρώτα απ' όλα οι Altos Labs, του Jeff Bezos, του Gary Miller, κυταρικός επαναπραγματισμός. Πρόεδρος ο νομπελίστας Σινάγια Γιαμανάκα. Στην ίδια ομάδα η νομπελίστρια η Τζένιφερ Τούντνα, που έχει ασχοληθεί με το σύστημα CRISP. Η επόμενη είναι η Retro Bioscience με τον ιδρυτή των Sam Altman, OpenAI. Έχει ξεκινήσει ήδη τις πρώτες κλινικές δοκιμές. Στόχος είναι πρόσθετα 10 χρόνια υγιούς ζωής. Μετά είναι η Calico Labs της Google και τον Larry Page. Ιδρύθηκε σε συνεργασία με την AbbVie και στράφθηκε σε νόσους της γύρασης παρά στη γύραση κάθε αυτή. Η Unity Biotechnology, όπου πάλι συμμετέχει ο Bezos, αυτή τη φορά συνεταιρισμένος με τον Peter Thiel. Senolytics, καθαρισμός των γυρασμένων κυτάρων. Το επικεφαλής φάρμακο απέτυχε στη φάση 2. Η Evolution, Σαουδική Αραβία, από το κρατικό της ταμείο, χρηματοδοτεί αυτή την έρευνα για τη μακροζωία με δισεκατομμύρια. Η BioHub με το Zuckerberg, με υποδομή τεχνητής νοημοσύνης και βιολογίας, τουλάχιστον 10 δισεκατομμύρια. Λοιπόν, δίπλα στους θεσμικούς ιδιώτες σύμβολα όπως ο Peter Thiel, που χρησιμοποιεί την αυξητική ορμόνη για να μιλήσει ανοιχτά για την παραβίωση, δηλαδή τη μετάγγιση νεαρού αίματος, δηλώνοντας ότι το να δεχόμαστε τη γύρανση είναι λάθος, όπως βέβαια λέει ότι το να δεχόμαστε την ελευθερία με τη δημοκρατία επίσης είναι λάθος. Ο Λάρι Έλσον χρηματοδότησε επί χρόνια θεμελιώδη έρευνα για την γύρανση. Ο Μπράιαν Τζόνσον μετέτρεψε το ίδιο το σώμα σε πειραματικό πρωτόκολλο. Και ο Έλλον Μάσκ πάει από την άλλη πλευρά αυτή των διεπαφών εγκεφάλου και μηχανής. Αυτός είναι προσωρινά ο κύκλος τεχνητής νοημοσύνης. Τον Ιανουάριο λοιπόν του 2025 η OpenAI και η Retro παρουσίασαν το GTP4B Micro, ένα ειδικό μοντέλο για μηχανική πρωτεϊνών που σχεδίασε ενισχυμένες εκδοχές παραγόντων, πετυχαίνοντας 50πλάσια αύξηση στους δείκτες του κυταρικού επαναπρογραμματισμού. Η μηχανή, δηλαδή, σχεδιάζει τα εργαλεία
υπόσχοντας να αναζωογονήσουν τα κύτταρα, και πλέον η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι θεατής της αθανασίας, αλλά είναι ο μηχανικός της. Βέβαια, οι πρώτες θεραπείες θα φτάσουν πρώτα στους πλούσιους ασθενείς, και το χάσμα ανάμεσα σε όσους θα μπορούν να τις πληρώσουν και όσους όχι είναι το επόμενο χάσμα της παραμορφωμένης, θα λέγαμε, διαταξικής διαστρωμάτωσης των κοινωνιών. Το επόμενο σκαλί είναι η μεταφορά της συνείδησης. Η επιμήκυση της βιολογικής ζωής είναι το παρόν. Το αφήγημα όμως δείχνει παραπέρα τη μεταφορά της ίδιας της συνείδησης σε ένα νέο φορέα, και δεν είναι καινούριο. Όπως είχε επισημάνει ένας φίλος από εδώ και με ρώτησε, έχεις υπόψη σου για το Soulcatcher? Το 1996 η British Telecom, όπως λέμε Deutsche Telekom, όπως λέμε ΟΤΕ, μέσα από μια ομάδα τεχνητής ζωής στα εργαστήρια του Murchison και υπό τον καθηγητή Chris Winder, ανακοίνωσε το project Soulcatcher 2025, δηλαδή ψυχοπιάστης, ψυχοσυλλέκτης. Η φράση του Winder είναι ότι αυτό θα είναι το τέλος του θανάτου. Ο μελλοντολόγος της εταιρείας, ο Ian Person, είχε υπολογίσει ότι σε 80 χρόνια ζωής επεξεργαζόμαστε περίπου 10 terabytes δεδομένων, και βλέπουμε μια εισηγμένη τηλεπικοινωνιακή εταιρεία να δηλώνει δημόσια ως ερευνητικό στόχο την ψηφιακή καταγραφή ολόκληρης της ανθρώπινης συνείδησης, και κανένας στην πραγματικότητα δεν ταράχτηκε. 30 χρόνια μετά το Soulcatcher, το project αυτό, το ίδιο όνειρο γυρίζει, αλλά τώρα δεν μιλούν για chip πίσω από το μάτι, γιατί αυτό ήταν. Θα ήταν ένα τσιπάκι πίσω από το μάτι, θα κατέγραφε τα πάντα, θα ενσωμάτωνε τα πάντα, και αυτό το τσιπάκι θα ήταν, ας το πούμε έτσι, η ζωή του ανθρώπου, η ψυχή του όλη. Μιλούν βέβαια για τον ίδιο εγκέφαλο φαίνεται. Το ζητούμενο δεν είναι να κρατήσουν το σώμα σου ζωντανό για πάντα, είναι να αντιγράψουν αυτό που σε κάνει εσένα, όλο το πλέγμα των αναμνήσεων, των συνηθιών, ο τρόπος που είναι καλωδιωμένος ο εγκέφαλός σου, και να το ξαναχτίσουν πάνω σε ένα καινούριο υλικό, ώστε όταν πεθάνει το σώμα, το μοτίβο να συνεχίζεται. Και συνεχίζουμε την επίσκεψή μας στον κόσμο της παραφροσύνης, στον σημερινό κόσμο, έτσι. Είπαμε λοιπόν ότι το 1996 η British Telecom ξεκίνησε να φτιάχνει ένα project που σε ένα τσιπάκι θα μαζευόταν όλη η εμπειρία τοποθετημένο πίσω από το μάτι του ανθρώπου, να συσσωρεύει όλη τη συναισθηματική του, διανοητική του, εικονική, πραγματικότητα, εμπειρία κτλ. Λοιπόν, αυτό αφορούσε 30 χρόνια πριν. Σήμερα λοιπόν το ζητούμενο δεν είναι να κρατήσουν το σώμα ζωντανό για πάντα, είναι να αντιγράψουν αυτό που σε κάνει εσένα, όλο το πλέγμα των αναμνήσεων, των συνηθιών, ο τρόπος που είναι καλωδιωμένος. Παίζει μεγάλο ρόλο αυτό ο εγκέφαλός σου, και να το ξαναχτίσουν πάνω σε ένα καινούριο υλικό όταν το σώμα πεθάνει. Πώς? Φτιάχνουν λοιπόν στο εργαστήριο μικρά ζωντανά κομματάκια εγκεφαλικού ιστού, τα λένε οργανοειδή. Τώρα παιδιά, συγγνώμη, δεν μεταφέρω σκηνή από κάποια εικόνα μιας ταινίας επιστημονικής φαντασίας. Μιλάμε κυριολεκτικά τώρα. Λοιπόν, τα λένε οργανοειδή, σαν μικροσκοπική βλαστή εγκεφάλου, και τα μαθαίνουν να παίρνουν το ίδιο ακριβώς σχήμα. Να μετασχηματίζονται στην ίδια καλωδίωση με το δικό σου εγκέφαλο, τους νευρώνες δηλαδή. Χρησιμοποιώντας τον δικό σου διατηρημένο εγκέφαλο σε καλούπι. Σαν να φυτρώνεις ένα νέο δένδρο που διακλαδίζεται πανομοιότυπα, όπως το παλιό, ακριβώς. Στο τέλος έχεις ένα εγκέφαλο που θυμάται ό,τι θυμάσαι και αντιδρά όπως εσύ, τον κοντινότερο
δυνατό γείτονα του εαυτού σου. Ακόμα και αν δούλευε βέβαια τέλεια αυτό που θα έπαιρνες θα ήταν ένα τέλειο αντίγραφο. Ένας δίδυμος που νομίζει πως είσαι εσύ. Είσαι εσύ ή ένας ξένος με δικές σου αναμνήσεις. Αυτό ακόμα δεν το γνωρίζει κανένας. Το σημαντικότερο, βρισκόμαστε ακόμα στην αφετηρία. Η σύλληψη όμως είναι θεότρελη. Φυσικά υπάρχει το χρήμα, η φιλοδοξία και όπως λέγαμε χθες, αυτοί οι άνθρωποι που στέκονται στην κυριαρχία αυτού του κόσμου και όπως σας έλεγα πριν εδώ στο Facebook ότι ακόμα γράφει εκεί ο Θράκης ότι υπάρχουν απαράφρονοι τρελοί. Θα ήταν απλό αν ήταν απλώς παράφρονες και τρελοί. Δεν μιλάμε μόνο για το συσσωρευμένο χρήμα που έχουν. Δεν μιλάμε για τη συσσωρευμένη δύναμη που έχουν. Αλλά πρέπει να κατανοήσουμε ότι μιλάμε μέσα από τα εργαλεία που μας προσφέρουν. Είτε αυτό είναι η ψηφιακή ραδιοφωνία, είτε αυτό είναι οι διάλογοι μέσα στο YouTube, η μεταφορά εικόνας και λόγου. Βρίσκονται σε αυτό που θεωρούν θεμιτό να κυνηγούν, γιατί θεωρούν τον εαυτό τους ότι είναι απεσταλμένοι από νομοτελειακά για να διαμορφώσουν το μέλλον της ανθρωπότητας. Και όπως καταλαβαίνετε, σε τέτοιες ιδέες είναι απίστευτο πόσοι πολλοί νεαροί και όχι μόνο επιστήμονες συσσωρεύονται γύρω τους. Λοιπόν, πίσω από τη λέξη διάλογο, λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, στέκει αυτό το κλειστό δίκτυο που ιδρύθηκε το 2006 από τον Πίτερ Thiel, από τον Άουρε Χόφμαν, με συναντήσεις εκτός καταγραφής μόνο με πρόσκληση, των ισχυρών ανθρώπων της πολιτικής, της οικονομίας, του στρατού, της τεχνολογίας, που συχνά θα το βάλαμε εμείς εγώ έλεγα ότι όσο καιρό εμείς προσέχαμε τη λέσχη Bilderberg και τον Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, αυτό λειτουργούσε 2 δεκαετίες και μακριά από τα φώτα. Αν και για τους λίγους το ζητούμενο είναι η μη θνητότητα, για τους πολλούς ετοιμάζεται η αντίστροφη οικονομία, η διευκόλυνση δηλαδή του θανάτου. Και δεν χρειάζεται να αποτελεί κομμάτι κάποιας συνωμοσίας, γιατί είναι μπρος στα μάτια μας και αρκούν τα στοιχεία, παράδειγμα από χώρα όπως ο Καναδάς, που προχώρησε πιο γρήγορα από κάθε άλλη. Προσέξτε τώρα, γιατί θα ακούσετε κάποια νούμερα. Το MAID είναι το σύστημα ευθανασίας που έχει ο Καναδάς. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια, αυτό το σύστημα ευθανασίας αφορούσε ασθένειες οι οποίες δεν έχουν θεραπεία και που προκειμένου ο άνθρωπος να περάσει από την περίοδο του φρικτού πόνου έφτιαξαν αυτό το σύστημα. Είναι πάνω από 76.000 οι άνθρωποι μέχρι τον Νοέμβριο του 2025 οι οποίοι δέχτηκαν την ευθανασία. Και πλέον υποψήφοι για την ευθανασία είναι οι άνθρωποι που είναι φτωχοί, που δεν μπορούν δηλαδή να ζήσουν με τους όρους που απαιτεί η κοινωνία. Είναι οι άνθρωποι που έχουν παραδοθεί στην αυτοεγκατάλειψη, στην αυτολύπηση, στην κατάθλιψη. Αυτές οι περιπτώσεις είναι 16.399.
Στον πρώτη περίοδο ήταν για όσους ο θάνατος είναι ευλόγος προβλέψιμος. Στη δεύτερη περίοδο, από το 2021 και ύστερα, για όλους ο θάνατος δεν είναι προβλέψιμος. Αναπηρίες, παθήσεις, ψυχική νόσους. Να ξέρετε ότι ήδη η ψυχική νόσος συζητιέται στον Καναδά ως αιτία για την ευθανασία. Και δεν είμαι εγώ αυτός που φέρνει τη λέξη ευωγονική σε αυτήν την περίοδο. Να ξέρετε ότι τα ίδια συμβαίνουν στο Βέλγιο και στην Ολλανδία. Το Μάρτιο του 2025, στη Γενέβη, η Αντιπρόεδρος της Επιτροπής των Δικαιωμάτων Αναπηρίας του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών, η Rosemary Kais, ζήτησε από τους Καναδούς αξιωματούχους να εξηγήσουν σε τι διαφέρει η επέκταση του MAID από μια κρατικά χρηματοδοτούμενη ευωγονική. Και οι παρατηρήσεις της Επιτροπής κατατέθηκαν τον περασμένο Νοέμβριο και υπάρχει ένα έγγραφο που κόβει την ανάσα. Όχι κυβερνητικό σχέδιο, αλλά ακαδημαϊκή μελέτη δημοσιευμένη το 2025 σε επιστημονικό περιοδικό. Το περιοδικό λέγεται «Ο θάνατος και η θνητότητα». Μοντελοποιεί τα δημοσιονομικά ωφέλη από την επέκταση του MAID σε ευάλωτες ομάδες που κοστίζουν στο κράτος περισσότερα από όσα μπορούν να συνεισφέρουν. Και δεν αναφέρεται μόνο σε σοβαρά ψυχικούς πάσχοντες. Αναφέρεται σε άστεγους, σε χρήστες ναρκωτικών, σε συνταξιούχους ηλικιωμένους και σε ηθαγενείς. Και το νούμερο που υπολογίζεται για την εξοικονόμηση είναι της τάξης του 1,5 τρισεκατομμύρια καναδικά δολάρια, περίπου 2,6 εκατομμύρια θανάτους σε αυτό το εθελοντικό σενάριο. Οι ίδιοι συγγραφείς το θέτουν ως ηθικό συνεγερμό. Και το γεγονός μένει. Ο υπολογισμός κόστους-οφέλους ενός ανθρώπινου θανάτου υπάρχει τυπωμένος σε περιοδικό με κριτές. Αυτό που η μνήμη ονομάζει αδιανόητο ή λογική, η λογιστική το ήδη το έχει διανοηθεί. Και πίσω από αυτά τα νούμερα ένα πρόσωπο, ο Νόρμαντ Μεωνιέρ, τετραπληγικός, που επέλεξε το θάνατο μέσω MAID αφού ανέπτυξε μια βαθιά κατάκληση επειδή έμεινε ώρες σε ένα φορείο χωρίς το κατάλληλο στρώμα. Για ένα στρώμα πέθανε ένας άνθρωπος, δηλαδή μπήκε στην διαδικασία ευθανασίας. Οι βετεράνοι που ζήτησαν βοήθεια από το κράτος εισέπραξαν αντί μιας οποιαδήποτε άλλη προσφοράς την ευθανασία. Η διαχείριση του πλεονάσματος, το τσιπ και η φυλακή χωρίς τείχους. Όσο ζουν λοιπόν οι περιττοί πρέπει να τους διαχειριστούμε. Ποιοι είναι περιττοί να κοιτάξει ο καθένας τον εαυτό του, είτε είναι ακροατής αυτής της εκπομπής, είτε όχι. Θέλω να σας ξαναπώ ότι στην επόμενη δεκαετία με 20ετία, και αυτό όχι μόνο επειδή η κλοπή και η λαιλασία της Ελλάδας σε αυτά τα 15 χρόνια ήταν τεράστια και παραμένει, θα είναι αδύνατον να υποστηριχθεί οποιοδήποτε συνταξιοδοτικό πρόγραμμα. Θα είναι αδύνατον να υποστηριχθεί οποιοδήποτε πρόγραμμα υγείας για τους ανθρώπους που βρίσκονται και είναι απόμαχοι. Που βρίσκονται στην περίοδο δηλαδή όπου πλέον δεν μπορούν να εργαστούν. Για πολλούς λόγους. Και η λογική αυτού του πράγματος ήδη διαμορφώνεται. Έχω πει στην εκπομπή ότι στις εξετάσεις πανελλήνιες φέτος συνέδεσαν, σηκώνω τα χέρια ψηλά με την Παναγία δηλαδή,
συνέδεσαν στους νέους ανθρώπους στο θέμα της έκθεσης ότι το γύρας σημαίνει κόστος, αναποτελεσματικότητα και ότι επιβαρύνει την υποτιθέμενη ανάπτυξη που έχει μια κοινωνία. Και να είσαστε σίγουροι ότι η απαπανθρωποποίηση, και χθες το εξηγούσα, έπρεπε πρώτα να απανθρωποποιηθούν οι άνθρωποι που θα συμμετείχαν στα SS ή στα SA ή στις κομματικές γραμμές των ιστρούκτορων, π.χ. στην πρώιμη κομμουνιστική Ρωσία. Να χάσουν κάθε ίχνος ανθρωπιάς, κάθε τι που θα λέγαμε ανθρώπινη συναίσθηση, και όχι συναίσθηση. Εμείς μάθαμε να λέμε ρε, έχει συναίσθηση αυτός ο άνθρωπος για το τι έχει πράξει, διαπράξει. Δεν λέγαμε έχει ενσυναίσθηση. Θα πει ενσυναίσθηση. Ή έχει συναίσθηση ή δεν έχεις. Όλες αυτές οι νέες λέξεις. Λοιπόν, ήδη η νεολαία μας είναι σε αυτή. Εμείς οι ίδιοι πρώτα απ' όλα έχουμε περάσει μέσα από μια διαρκή επαφή με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και δεν αναφέρομαι τώρα στις ειδήσεις. Αναφέρομαι, και θα το ξαναπώ, το έχω πει γιατί είναι εύκολο παράδειγμα. Κάποτε κάποια στιγμή, νομίζω το 1998 ήταν, ο κύριος Τριανταφυλόπουλος με την εκπομπή Ζούγκλα είχε παρουσιάσει ένα θέμα. Το θέμα ήταν ότι στο αστυνομικό τμήμα της Γλυφάδας εκρατούντο 20 από το ανατολικό μπλοκ κοπέλες, τις οποίες τις είχαν αφαιρέσει τα διαβατήρια και τις εξέδιδε το αστυνομικό τμήμα. Εγώ στο άκουσμα αυτό έπαθα πλάκα. Να όμως που όλες αυτές οι εκπομπές δεν μας ενημέρωσαν απλά. Και συνεχίζει να συμβαίνει φυσικά αυτό εδώ. Όταν δηλαδή τρέφεται η τηλεόραση, οι ειδήσεις, ακόμα και οι διαδρομές που κάνει ο κόσμος μες στο διαδίκτυο από εικόνες φρίκες, γάζες, μάζες, ξέρω εγώ, οτιδήποτε είναι αυτό, καταστροφικά, το τσουνάμι που απλώθηκε και κάλυψε και κατάπιε τα ξενοδοχεία και τους ανθρώπους, το θυμάστε που είχε γίνει εκεί στην Ταϊλάνδη που ήταν, στα νησιά Πουκέ. Αυτό δεν μας κάνει πιο ευαίσθητους, μας κάνει αναίσθητους. Έχουμε εξοικειωθεί με το αποτρόπαιο. Εμείς, φανταστείτε τα παιδιά τα νέα, τα οποία παίζουν χιλιάδες ώρες σε παιχνίδια βίας, τα είχα αναφέρει τα στοιχεία αυτά, και σε έναν κόσμο που αδυνατεί να τους συμπεριλάβει με τις αγωνίες και τις ανησυχίες, με το αύριο και το τι θα γίνει. Η συμμοριοποίηση των νέων αποτελεί ένα γεγονός. Δεν χρειάζεται να καταλήγει η συμμοριοποίηση αυτή σε ένα φόνο για να φτάνει στις ειδήσεις. Ούτε αρκεί να κλέψουν το κινητό ενός παιδιού άλλου ή να το δείρουν. Η συμμοριοποίηση υφίσταται και ισχύει και μπορείτε να τη διαπιστώσετε στα πάρκα της περιοχής σας. Αν θα φτάσει και στο ποινικό αδίκημα είναι ένα δευτερεύον. Αυτή η νεολαία λοιπόν που της αφαιρέσαμε την ικανότητα του να ερωτεύεται, γιατί της προσφέραμε το σαρκείο άμεσο μέσω του διαδικτύου και των porn sites και των διαφόρων influencer που θα δείξουν είτε το ένα είτε το άλλο, είναι ήδη στη φάση της αναισθητοποίησής της. Αυτή η νεολαία, όταν φτάσει στην παραγωγική ηλικία των 40 ετών και θα της πούν ότι έχεις ένα μερίδιο κοινωνικής ευθύνης, ότι πρέπει να θρέψεις αυτούς που έχουν μείνει πλέον απόμαχοι και δεν μπορούν να βάλουν, επειδή το πήγαν τώρα στα 67, θα το πάνε στα 74 για το πότε θα βγει η σύνταξη. Στο τέλος θα φεύγεις δηλαδή με άλλο είδος ευθανασία, κατευθείαν από το χώρο της δουλειάς σου
στον επικίδιο και στην εξώδια ακολουθία σου. Τι κάνω τον προφήτη? 1 και 1 κάνουν 2. Τώρα, μέσα στο πλαίσιο όλων αυτών, φυσικά τα πειράματα δεν εννοώ πειράματα, είναι ήδη σε εφαρμογή. Μετά τις ειδήσεις θα δούμε για ποια μιλάω. Οι περιττοί λοιπόν που είμαστε όλοι εμείς, πρέπει να διαχειριστούν. Και εδώ επιστρέφει η Palantir. Το Μάιο του 2025 η Palantir του Thiel, μελετήστε λίγο την εταιρεία αυτή. Συνεργαζόμαστε με αυτή την εταιρεία. Το Μάιο λοιπόν του 2025, σε ένα στρογγυλό τραπέζι που οργάνωσε, ωραίο στρογγυλό τραπέζι, η κλαδική ομάδα Tech UK, με οικοδεσπότη τον υφυπουργό φυλακών τον Lord Timpson, κάθισαν στο ίδιο τραπέζι. Η Amazon, η Microsoft, η Google, η IBM, η Palantir και ο ιδιωτικός διαχειριστής των φυλακών, Serco. Δεν είμαστε στη Γάζα, είμαστε στη Βρετανία. Στο τραπέζι αυτό λοιπόν συζητήθηκαν, σύμφωνα με τα πρακτικά που διέρευσαν από την οργάνωση Foxglove και δημοσιεύτηκαν στο Inside Time, υποδόρια chip εντοπισμού που θα μπορούσαν να υποστηρίξουν την υγεία και να χρησιμοποιηθούν για την παρακολούθηση της συμπεριφοράς, παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο μέσω της χρήσης της τεχνητής νοημοσύνης, για πρόβλεψη της πορείας των κρατουμένων, για ρομποτικούς δεσμοφύλακες και για αυτόνομα οχήματα μεταγωγής. Το Υπουργείο άφησε τις πιο ριζοσπαστικές προτάσεις εκτός του δελτίου τύπου, γιατί το να φτάνουν τέτοιου είδους ειδήσεις στον κόσμο αρχίζει και τρελαίνει το άλλος. Η πρόταση για τσιπ αποδίδεται στις εταιρείες συλλογικά και όχι ονομαστικά. Στην Palantir για παράδειγμα. Η ιδέα είναι μόλις του 25, αλλά ήδη από τον Ιανουάριο του 2008 η Independent, επικαλούμενη ανώτερο αξιωματούχο του Βρετανικού Υπουργείου Δικαιοσύνης, ανέφερε το σχέδιο της εμφύτευσης των chip RFID, σαν αυτά που θα έχουν οι ταυτότητες μας, κάτω από το δέρμα παραβατών για επιβολή περιορισμών. Τότε η ιστορία είχε αμφισβητηθεί ως υπερβολή ενός πρωτοσέλιδου. Η διαφορά το 2025 τώρα υπάρχουν πρακτικά και υπάρχει ήδη και συνέχεια. Έγραφα λοιπόν της διαφάνειας στην εφημερίδα Guardian, έδειξα ότι η Palantir συνομιλούσε με το ίδιο το Υπουργείο για ανάλυση δεδομένων υποτροπής και σχετικών κινδύνων. Το πανόπτικουμ του Φουκώ χωρίς τείχους. Οι φύλακες εκτός φυλακών και η θεωρία είναι ήδη γραμμένη όταν ο Γιούβαλ Νόε Χαράρι το διατύπωσε ομά. Ο συνδυασμός βιομηχανίας γονιδίων και η άνοδος της ικανότητας τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να διασπάσει την ανθρωπότητα σε μια μικρή τάξη υπερανθρώπων και σε μια τεράστια άχρηστη τάξη που, όπως προειδοποιεί, είναι επικίνδυνο το να είσαι πλέον περιττός, γιατί η μακροζωία θα είναι για τους λίγους και η διαχείριση ευθανασία για τους πολλούς και αποτελούν τις δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Δεν θα είναι εντάξει, ήδη δεν είναι εντάξει. Λοιπόν, πίσω στο στούντιο Focus 103,6 πριν λαλεί στο Μαύρο Πρόβατο με τον Αλέξανδρο Τσίγκο. Και όπως βλέπετε λοιπόν, αυτός ο μηχανισμός το έχουμε ονομάσει εδώ στην εκπομπή η βάφτιση. Η σημασιολογική δηλαδή αναταξινόμηση που αλλάζει το νομικό και το κοινωνικό καθεστώς ενός πράγματος χωρίς να αλλάζει το ίδιο πράγμα. Το τσιπ παρακολούθησης βαφτίζεται υγεία. Ο θάνατος του φτωχού βαφτίζεται ιατρική βοήθεια. Η αθανασία μιας τάξης βαφτίζεται μακροζωία και ευεξία. Η κατάργηση του ορίου ζωής βαφτίζεται πρόοδος. Σε κάθε περίπτωση, η λέξη είναι το λευκό σεντόνι που ρίχνεται πάνω στο σώμα ώστε να μην φανεί το σχήμα του. Προσέξτε τώρα.
γιατί έχουμε τα πεδία εφαρμογής όλων αυτών. Προσέξτε λοιπόν. Το εργαστήριο, δηλαδή μεγάλες περιοχές με μεγάλους πληθυσμούς, δεν είναι μια εφεύρεση του 21ου αιώνα. Τον Απρίλιο του 1937, στην Ισπανική Γκερνίκα, η γερμανική λεγεώνα Κόνδορ δοκίμασε μεθοδικά για πρώτη φορά τον τρόμο από αέρος πάνω σε άμαχο πληθυσμό. Οι ίδιοι, ήταν η μέρα παζαριών στην Γκουέρνικα, οι ίδιοι σύγχρονοι το ονόμασαν ό,τι ακριβώς λέμε σήμερα γενική πρόβα. Εκεί δοκιμάστηκαν τα Στούκα, τα Messerschmitt, εκεί γεννήθηκε το δόγμα της αεροπορικής υποστήριξης που ο Φον Ριχτόφεν το μετέφερε αυτούσιο λίγα χρόνια μετά στην Πολωνία, στη Γαλλία. Η Ισπανία ήταν το εργαστήριο, ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, η μαζική παραγωγή. Υπάρχουν δύο αγγλικές λέξεις που η ίδια βιομηχανία τις τυπώνει στα φυλάδια της χωρίς ντροπή σαν τίτλος τιμής. Combat proven, δηλαδή αποδεδειγμένο σε μάχη, δοκιμασμένο σε μάχη. Δεν είναι κατηγορία που την εκτοξεύουμε εμείς απ' έξω, είναι το επιχείρημα πώλησης που γράφουν εκείνοι της πολεμικής βιομηχανίας από μέσα. Και όταν ένα σύστημα διαφημίζεται ότι έχει ήδη δοκιμαστεί στη μάχη, η πρώτη ειλικρινής ερώτηση δεν είναι ποιος το φτιάχνει, αλλά πάνω σε ποιον δοκιμάστηκε. Ο Αυστραλός δημοσιογράφος ο Άντονι Λόουνσταϊν έδωσε στο βιβλίο του ένα τίτλο που τα λέει όλα. Το εργαστήριο της Παλαιστίνης. Και θα το δούμε σε δύο πράγματα. Η θέση του δεν είναι συνωμοσία, είναι μια περιγραφή μιας αγοράς. Έχουμε πει πως αυτό το σύστημα παρασένει όλους τους ανθρώπους στη συνενοχή μέσω των μετοχών, μέσω της υποστήριξης των κομμάτων που δεν λένε τίποτα ή που δικαιώνουν τις σφαγές των ανθρώπων. Τα κατεχόμενα εδάφη λειτουργούν λοιπόν ως πεδίο δοκιμών και ό,τι εφαρμόζεται πάνω σε έναν αιχμάλωτο πληθυσμό αργότερα πουλιέται στο εξωτερικό με τη σφραγίδα, δουλεύει, το είδαμε να δουλεύει. Ο πληθυσμός λοιπόν δεν είναι το παράπλευρο. Δεν είναι η παράπλευρη απώλεια. Είναι το δείγμα. Και αν θες να μετρήσεις πόσο καλά πουλά αυτή η σφραγίδα, οι αριθμοί του 2025 απαντούν χωρίς περιστροφές. Οι Ισραηλινές αμυντικές εξαγωγές έσπασαν για πέμπτη συνεχόμενη χρονιά το ρεκόρ, φτάνοντας στα 19,5 δισεκατομμύρια δολάρια, σχεδόν αύξηση 30% μέσα σε ένα χρόνο. Μόνο προς την Ασία και τον Ειρηνικό οι πωλήσεις σχεδόν διπλασιάστηκαν από 3,4 στα 6,1 δισεκατομμύρια. Και δεν χρειάζεται να το συμπεραίνει μόνος του ότι ο πόλεμος είναι βιτρίνο, το λένε οι ίδιοι. Ο Υπουργός Άμυνας μίλησε ευθέως για το νήμα που συνδέει τις επιδόσεις στο πεδίο της μάχης με τη ζήτηση στις αγορές του κόσμου. Το πεδίο είναι επίδειξη. Η σφαγή είναι το βιογραφικό. Και ο μεγαλύτερος αγοραστής, η Ευρώπη. Το 36% αυτών των εξαγωγών κατέληξε στις ευρωπαϊκές χώρες και δεν είναι μια μακρινή ιστορία μιας μακρινής Μέσης Ανατολής. Το προστάσιο λοιπόν του εργαστηρίου με τα ονόματα. Ας πάμε λοιπόν. Δεν μιλάμε για τεχνολογίες γενικώς. Μιλάμε για συστήματα με όνομα, με ημερομηνία, με πηγή. Πρώτα απ' όλα η μηχανή που φτιάχνει τους στόχους. Χαμπζόρα στα εβραϊκά, το Ευαγγέλιο. Σύστημα από το 2021 παράγει βιομηχανικά στόχους υποδομές, επιταχύνοντας τον ρυθμό, ώστε ο στρατός να βγάζει, όπως και ευχήθηκε, 100 στόχους την ημέρα. Και το αποκάλυψε το Ισραηλινό Plus 972 και το Local Call. Έπειτα είναι το Levander. Λεβάντα, μια λίστα θανάτου όπου σύμφωνα με το ρεπορτάζ του Γιουβάλ Αμπραχάμ τον Απρίλιο του 2024 και την επιβεβαίωση μέσω των Guardians έφτασε στα 37.000 ονόματα Παλαιστινίων με ποσοστό λάθος που οι ίδιοι εξωματικοί παραδέχονται γύρω στο 10% και έγκριση που κρατούσε καμιά 20 δευτερόλεπτα έναν άνθρωπο. Δηλαδή, το σύστημα αυτό
είχε στη στόχευσή του 37.000 ανθρώπους που τους σκότωσε. Με μια απόκλιση 10% για λάθος. Δηλαδή 3.700 πήγαν από λάθος. Οι πηγές το είπαν ομά. Αντιμετώπιζαν την έξοδο της μηχανής σαν να ήταν ανθρώπινη απόφαση. Και το τρίτο πιο ατριχιαστικό είναι στο όνομα Where is Daddy, που είναι ο μπαμπάκας. Σύστημα παρακολουθούσε τον στοχοποιημένο και χτυπούσε ακριβώς τη στιγμή που έμπαινε στο σπίτι του. Νύχτα μαζί με τη γυναίκα και τα παιδιά του. Αυτό δεν ήταν αστοχία, ήταν σχεδιασμός και είχε το τίτλο Where is Daddy. Δεύτερο στρώμα, πρόσωπο και κλειδί. Η CoreSite και Google Photos. Σύμφωνα λοιπόν με τους New York Times, η μονάδα 8200 χρησιμοποίησε αναγνώριση προσώπου της Ισραηλινής CoreSite μαζί με το Google Photos για να ξεχωρίζει πρόσωπα μέσα σε πλήθη από θολά πλάνα drone. Στη Δυτική Όχθη, η Διεθνής Αμνηστία κατέγραψε από το 2023 στην έκθεσή της το αυτόματο Apartheid, τα συστήματα Red Wolf, Blue Wolf και Wolfpack. Στα checkpoints της Εβρώνας, κάθε παλαιστινιακό πρόσωπο σαρώνεται χωρίς συνένεση και αν δεν υπάρχει ήδη, γράφεται αυτόματα σε βάσεις που περιέχουν αποκλειστικά τους Παλαιστίνιους. Το Blue Wolf, δηλαδή ο μπλε λύκος, το είχε αποκαλύψει η Washington Post. Και στην Ανατολική Ιερουσαλήμ, το Bad 2000 κρατά την παλιά πόλη κάτω από διάκοπο βλέμμα. Περιλαμβάνει φυσικά και τους Ορθόδοξους Χριστιανούς. Τρίτο στρώμα, ο ουρανός. Τα quadrocopters με πυροβόλα. Τα ίδια εμπορικά drone που έχουμε όλοι στο σπίτι, αλλά με ένα όπλο από κάτω. Τα γεωργικά DJ Argas, φτιαγμένα για ψεκασμό, μετατραμμένα να ρίχνουν εκρηκτικά. Και ολόκληρη βιομηχανία πίσω είναι η Extend, η Smart Shooter, η Aeronautics, η Elbit, που την έχουμε κιόλας εδώ στην Ελλάδα, έχει αγοράσει μέρος της πολεμικής βιομηχανίας. Διαφημίζουν τα προϊόντα τους ανοιχτά με τη λέξη δοκιμασμένα στο πεδίο της μάχης. Με πλάνα από τη Γάζα, από το Λίβανο για βιογραφικό. Τέταρτο στρώμα, το έδαφος. Ρομποτικά σκυλιά, το Vision 60. Με ένα δεύτερο υπτάμενο ρομπότ στην πλάτη, τηλεχημιζόμενες μπουλντόζες D9 χωρίς οδηγό, η Χαρέτζ ανέφερε τον προπερασμένο Μάρτιο ότι η Γάζα έγινε ρητά το πεδίο δοκιμών για τα ρομπότ. Στη Δυτική Όχθη, ήδη από το 22, το Associated Press κατέγραψε τηλεχειριζόμενους πυργίσκους με αλγοριθμική στόχευση πάνω από τον προσφυγικό καταβλισμό Al-Arub. Δακρυγόνα και σφουγγαροσφαίρες με τον πάτημα ενός κουμπιού, ενώ οι ασφαλείς στρατιώτες είναι ασφαλείς μέσα στον πύργο. Κάτι όπως το βλέπουμε στο Star Wars δηλαδή. Πέμπτο, το αρχέτυπο όλων, το λογισμικό Pegasus της Ισραηλινής NSO. Spyware που μολύνει το κινητό χωρίς να αγγίξει τίποτα. Διαβάζει τα μηνύματα, ανοίγει το μικρόφωνο, σε βλέπει, δοκιμασμένο στην περιοχή, πουλημένο σε δεκάδες κυβερνήσεις του κόσμου, βρέθηκε σε τηλέφωνα δημοσιογράφων, ακτιβιστών και Παλαιστινίων βεβαίως. Και αν θέλουμε έναν ορισμό μιας φράσης για τη σημερινή μας αυτό το κομμάτι της εκπομπής, νάτος, δοκιμασμένος εκεί, πουλημένο παντού. Προσέξτε τώρα. Ο Ισραηλινός στρατός αφισβήτησε μέρος των χαρακτηρισμών, ιδίως για το Λεβάντερ, λέγοντας ότι ορισμένοι ισχυρισμοί είναι αβάσιμοι. Τα ονόματα όμως των συστημάτων, οι εταιρείες και οι ημερομηνίες δεν μπορούν να αμφισβητηθούν. Η εύκολη εκδοχή θα ήταν λόμπι, κοινές αξίες, η αλήθεια είναι το εργαστήριο. Προσέξτε λοιπόν κάτι. Το άρθρο 2024 του αμυντικού προϋπολογισμού του 2027 των ΗΠΑ, με τίτλο «Πρωτοβουλία συνεργασίας ΗΠΑ-Ισραήλ στην αμυντική τεχνολογία», υποχρεώνει τον Υπουργό Άμυνας να ορίσει ένα μόνιμο εκτελεστικό φορέα που θα συγχρονίσει την έρευνα, την ανάπτυξη, τη δοκιμή και συμπαραγωγή των δύο χωρών σε 10 τομείς: αντιντρόν, πυραυλική και αντιπυραυλική άμυνα, τεχνητή νοημοσύνη, αυτόματα συστήματα, κατευθυνόμενη ενέργεια, κυβερνοάμυνα, βιοτεχνολογία, ολοκλήρωση δικτύων, βιομηχανική συμπαραγωγή. Αυτό μια ολόκληρη αρχιτεκτονική που στηρίζεται
στη βιωμένη εμπειρία στην πλάτη ενός ολόκληρου λαού που λέγονται οι Παλαιστίνοι της Γάζας. Και αν νομίζαμε ότι απλώς τα συστήματα αυτά αφορούν μόνο την κατάσταση πολέμου, θα πρέπει να σας πω όχι. Γιατί έχουμε τα συστήματα της τεχνητής νοημοσύνης, όλα αυτά τα πράγματα, εκεί όπου η Γάζα έγινε η μέτρηση, η πρόβλεψη, η παραγωγή του πανικού, ο φραγμός, ο κατακλυσμός και ο ημάντας. Οι μηχανές δηλαδή που μετρούν τον πόνο των ανθρώπων. Ο φόβος ως πρώτη ύλη. Υπάρχει μια παλιά αυταπάτη, ότι ο πόλεμος σκοτώνει με το σίδερο και τη φωτιά. Σήμερα ο πόλεμος μετράει πρώτα και σκοτώνει μετά. Πρώτα σε μετατρέπει σε αριθμό, ύστερα ο αριθμός αποφασίζει αν θα ζήσεις. Και όταν μιλάμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη σκοτώνει, αυτό το ξέρουμε. Θα μιλήσουμε για κάτι πιο ανισχυτικό και πιο σπάνια υπομένου. Για το πώς ένα ολόκληρο σύστημα μαθαίνει να διαβάζει το συναίσθημα ενός ολόκληρου εγκλωβισμένου λαού. Μην νομίζετε ότι εμείς είμαστε ελεύθεροι. Είμαστε εγκλωβισμένοι ακριβώς στα ίδια συστήματα μέτρησης. Πώς μετράει τον τρόμο του, πώς τον παράγει για να τον χρησιμοποιήσει. Πώς με άλλα λόγια, με όλα αυτά μαζί, χτίζει ένα φραγμό απέναντι σε κάθε αλλαγή. Πώς στην οξία μορφή σε κατακλείζει για να μην μπορείς να σκεφτείς. Και στην τελευταία στροφή, αυτή που μας αφορά άμεσα, πώς όλη αυτή η μηχανή μεταφέρεται αυτή τη στιγμή εδώ στην Ευρώπη. Είμαι πάντα ακριβής και πάντα τεκμηριωμένος. Για να καταλαβαίνουμε τι λέμε. Πώς γίνεται λοιπόν ένας λαός σώμα δεδομένων. Ας ξεκινήσουμε από το θεμέλιο. Πριν από κάθε στόχευση υπάρχει η επιτήρηση. Και η επιτήρηση εδώ δεν είναι στοχευμένη, είναι μαζική. Εσείς τώρα ό,τι σας λέω αρχίστε να τα εφαρμόζετε στο μυαλό σας σε ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας. Δεν παρακολουθούν τον ύποπτο, παρακολουθούν τους πάντες και ύστερα ο αλγόριθμος αποφασίζει ποιος είναι ύποπτος. Δεν αστειεύομαι. Ό,τι αναφέρω αποτελεί τεκμηριωμένα, όχι απλώς επιχειρήματα. Μιλάμε για τεκμηρίωση. Το 2025 λοιπόν υπήρξε η διαρροή των εγγράφων της Microsoft δημοσιευμένη από τους Guardian, όπου αποκάλυψε ότι η γνωστή μας Ισραηλινή ομάδα 8200 χρησιμοποίησε το νέφος της Azure, τα cloud, για να αποθηκεύσει εκατομμύρια καθημερινές τηλεφωνικές κλήσεις Παλαιστινίων από τη Γάζα και τη Δυτική Όχθη. Τα δεδομένα φυλάσσονται, ειρωνικό μπορεί να ακουστεί, στους σερβερ στην Ολλανδία και στην Ιρλανδία. Δηλαδή η Ευρώπη είναι ήδη η αποθήκη του τρόμου. Όπως θα πρέπει να ξέρετε ότι τα δεδομένα π.χ. της Vodafone δεν συλλέγονται και μαζεύονται εδώ στην Ελλάδα, φυλάσσονται στην Κωνσταντινούπολη. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Το σύστημα λειτουργούσε από το 2022, δηλαδή η υποδομή προϋπήρχε του πολέμου. Δεν τη δημιούργησε ο πόλεμος, τη βάφτισε όμως εργαλείο σφαγής. Κρατήστε τώρα αυτή τη λεπτομέρεια που μας αφορά. Μέσα σε αυτό το σύστημα, σύμφωνα με τα ίδια δημοσιεύματα, ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης αποδίδει σκορ κινδύνου σε γραπτά μηνύματα. Με βάση λέξεις σκανδαλιστές. Όπλα, αλήθεια, λέξεις. Ειρήνη, Παναγιώτης, Μαρία. Σταθείτε αυτό, γιατί δεν αξιολογείται μια πράξη, αξιολογείται μια λέξη. Αξιολογείται δηλαδή σε αυτή τη λέξη τι? Η συναισθηματική φόρτιση του λόγου σου. Ένας πατέρας που γράφει, ας πούμε, θα πεθάνουμε εδώ, δεν περιγράφει, βαθμολογείται. Πάνω σε αυτό χτίζεται ένας ολόκληρος όροφος. Το πρόγραμμα Levander, όπως το αποκάλυψε η ερευνητική δουλειά του 972 Magazine που έλεγα προηγουμένως και του Local Call. Αξιολόγησε
ολόκληρο τον πληθυσμό των 2,5 εκατομμυρίων ανθρώπων, αποδίδοντας στον κάθε ένα από τα 2,5 εκατομμύρια αυτοματοποιημένο σκορ. Είναι σαν να πήγαμε τα 8-10 εκατομμύρια Ελλήνους στις τράπεζες και ζητήσαμε όλοι να αποκτήσουμε μία κάρτα και ο μηχανισμός scoring διαχώριζε ποιος μπορεί και μέχρι ποιον βαθμό μπορεί να πάρει κάρτα, αλλά να, ας πούμε, να έχει τη δυνατότητα να ξοδέψει μόνο 100 ευρώ. Άλλος 200. Scoring σε 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους. Με ποια κριτήρια? Με την απλή συμμετοχή σε μια ομάδα WhatsApp. Σε ποιον ανήκει το WhatsApp στο Facebook. Με τα μοτίβα της επικοινωνίας σου. Με το ποιον καλείς και πόσο συχνά. Δεν αναφέρομαι για 1 ή 2 ή 5, 10 ανθρώπους. Σήμερα λοιπόν αυτά τα συστήματα επιτήρησης έχουν λοιπόν αναπτυχθεί και έχουν πλέον την υπολογιστική ικανότητα να μας, όλα 10 εκατομμύρια Έλληνες, να μας έχουν σε σκορ από το ποιος και για ποιο λόγο είναι περισσότερο ή λιγότερο επικίνδυνος. Και εδώ έχουμε την πρώτη μεγάλη αλήθεια. Τα δεδομένα αξίζουν περισσότερο από τα μηνύματα. Δεν χρειάζονται να ξέρουν τι είπες. Τους αρκεί να ξέρουμε ποιο μίλησες, από πού, πότε και πόσο. Η κρυπτογράφηση άκρο σε άκρο που μας υπόσχονται οι εφαρμογές προστατεύει το περιεχόμενο και αφήνει ακάλυπτο το περίγραμμα. Και ο άνθρωπος είναι το περίγραμμά του. Οι σχέσεις του, οι κινήσεις του, οι συνήθειές του, και αυτό ακριβώς χαρτογραφείται. Σε μάζες. Και το πιο ρητό στοιχείο για το ερώτημα του συναισθήματος, το Project Nimbus, σύμβαση ύψους 1,2 δισεκατομμύριο δολαρίων που υπέγραψε η Google και η Amazon με το Ισραηλινό κράτος. Στο αντικείμενο της σύμβασης, όπως προκύπτει από τα δημοσιευμένα στοιχεία, αναφέρεται ρητά η επεξεργασία δεδομένων που περιλαμβάνουν αναγνώριση προσώπου, βιομετρικά δεδομένα, χρώμα ματιών, μαλλιών, κίνηση, χέρι, κοντό, ψηλό, λεπτό, τα πάντα είναι βιομετρικά δεδομένα. Τα δημογραφικά και αναγνώριση συναισθήματος. Emotion recognition. Δεν το λέω εγώ. Είναι γραμμένο στο συμβόλαιο. Τόσο βαριά αυτή η λέξη που οι εργαζόμενοι οι ίδιοι της Google και της Amazon ξεσηκώθηκαν σε μια καμπάνια που φυσικά έσβησε. Όχι όμως το συμβόλαιο. Να το ονομάσουμε λοιπόν και να δώσουμε με το όνομά του. Όταν ένας στρατός συμβάλλει στο να αναγνωρίζεται το συναίσθημα ενός πληθυσμού ή ο συναισθηματικός κόσμος, τρόμος, φόβος, ό,τι είναι αυτό, που τον έχει υποπολιαρκία, δεν προστατεύει, έχει ένα εργαλείο διάγνωσης. Μετατρέπει το φόβο σε μετρήσιμο μέγεθος. Ο άνθρωπος πάβει να είναι υποκείμενο και που αισθάνεται και γίνεται σώμα δεδομένων, data body, που εκπέμπει σήμα και αυτό το σήμα διαβάζεται. Το διαβάζουν. Ποιος εδώ στην Ελλάδα απολογείται για όλα αυτά? Ποιοι υπουργοί? Ποια αντιπολίτευση? Δεν μιλάμε για φωνασχίες περί προσωπικού αριθμού. Γιατί στη τελική ανάλυση, τι θα πείραζε ας πούμε ένας προσωπικός αριθμός? Άμκα έχουμε όλοι, αφημία έχουμε όλοι. Το πρόβλημα δεν είναι εκεί. Ποιος μιλάει για όλη αυτή την υποδομή μέσα στη Βουλή? Όχι για τον αριθμό. Ποιος μιλάει στο λαό αυτό για όλη αυτή την υποδομή που έρχεται? Δεν αναφέρομαι μόνο στην Ελλάδα, αφορά όλη την Ευρώπη, αλλά εγώ είμαι Έλληνας. Στην Ελλάδα ζω. Ας κάνουν οι Ευρωπαίοι ό,τι θέλουν. Για όλα αυτά τα εργαλεία, όχι απλώς ψηφιακής παρακολούθησης, όχι απλώς ψηφιακής επιτήρησης, για όλο αυτό το ψηφιακό κράτος. Ποιοι μιλάνε ακριβώς στη Βουλή για αυτό?
Και δεν αναφέρομαι για τον προσωπικό αριθμό. Μιλάω για το βάθος, για την ουσία, για την υποδομή. Και η μέτρηση από μόνη της είναι ήδη αστυνόμευση. Η πρόβλεψη που περιλαμβάνουν όλα αυτά τα συστήματα είναι μαντική με μαθηματικά και είναι το δεύτερο σκαλί της μηχανής. Το Human Rights Watch το διατύπωσε ξεκάθαρα. Τα εργαλεία αυτά στηρίζονται σε συστηματική, διαρκή επιτήρηση όλων των Παλαιστίνιων κατοίκων της Γάζας με δεδομένα που συλλέχθηκαν και πριν από τον πόλεμο κατά τρόπο ασύμβατο με το διεθνές δίκαιο. Αυτά τα δεδομένα δεν αρχιοθετούνται. Προβλέπουν, παράγουν με άλλα λόγια την εικόνα της οργάνωσης, την εκτίμηση της απειλής, της ταυτοποίησης των στόχων. Και δίπλα στο Λεβάντερ που αποφασίζει ποιος στέκεται στο Godspell, δηλαδή στο εβραϊκά το ονομάζουν Χαμπζόρα, Ευαγγέλιο, που αποφασίζει που παράγει καταλόγους κτηρίων προς βομβαρδισμό. Και το θεσμικό πλαίσιο δεν είναι αυτοσχέδιο. Από πίσω του υπάρχει η Διεύθυνση Διαχείρισης Στόχων του Ισραηλινού στρατού που ιδρύθηκε το 19. Ο τότε αρχηγός αυτού του τμήματος του Ισραηλινού στρατού, ο Αβίδ Κοζαβή, καυχήθηκε δημόσια ότι η ενσωμάτωση τεχνητής νοημοσύνης επιτρέπει στο στρατό να εντοπίζει σε ένα μήνα όσους στόχους εντόπιζε πριν σε ένα χρόνο. Σταθείτε για το μέγεθος της αμολογίας του, άμα το καθείτε, μιλάμε μια μηχανή δεν επιταχύνει απλώς τον πόλεμο. Πολλαπλασιάζει τους θανάτους με μια τάξη μεγέθους τεράστια και αυτό διαφημίζεται ως πρόοδος. Και να βάλουμε εδώ τον αριθμό, γιατί ο αριθμός δεν είναι στατιστική, είναι κατηγορητήριο. Και θα το πω με την ακρίβεια που του αξίζει, γιατί τρέχει και γιατί μπορεί να αμφισβητείται κακόπιστα. Ο επίσημος βεβαιωμένος απολογισμός των άμεσων θανάτων ξεπερνά κατά πολύ τις 76.000 ανθρώπους. Ο αριθμός που το ίδιο το Ισραηλινό στρατιωτικό επιτελείο παραποδέχτηκε για πρώτη φορά, ήδη από τον Ιανουάριο του 26. Αυτός όμως είναι το κατόφλι, όχι οροφή. Η δημοσιευμένη μελέτη της Lancet Global Health, δηλαδή για την έρευνα της θνησιμότητας της Γάζας, υπολόγισε ότι μόνο οι βίαιοι θάνατοι έχουν φτάσει στις 75 και κάτι χιλιάδες. Και διαπίστωσε ότι το Υπουργείο Υγείας του Ισραήλ υποεκτιμά κατά περίπου 35% αυτό. Πιο πέρα, η μελέτη του Γερμανικού Ινστιτούτου Max Planck διαπιστώθηκε μεταξύ ο λευκός φόσφορος που χρησιμοποιεί το Ισραήλ στο νότιο Λίβανο και δεν θυμάμαι τώρα ποιο είναι, που καθιστά τη γη μη παραγωγική, να αγοράζει από την Bayern. Τώρα μου διαφεύγει το όνομα. Το Ινστιτούτο λοιπόν Max Planck το Νοέμβριο του 25 τοποθέτησε τους βίαιους θανάτους ανάμεσα στους 100.000 και 126.000. Πάνω από 18.000 παιδιά καταγεγραμμένα, πάνω από 21.000 παιδιά ανάπηρα. Και είναι διαπιστωμένο και από τις ίδιες τις ομολογίες τους που απορώ μας εξηγιώνουν με την πραγματικότητα, με την ικανότητά τους, δολοφονούν παιδιά μωρά. Είναι στρατηγική τους. Και αν υπήρξε εκεχηρία τον Οκτώβριο του 25, δεν σταμάτησε τίποτα. Από τότε ως τον Ιούνιο τώρα σκοτώθηκαν περισσότερο από 1.000 άνθρωποι. Και τώρα αυτός ο κρίκος που δένει με τη μηχανή, για αυτό άλλωστε μιλάμε απόψε. 6 αξιωματικοί της Ισραηλινής Υπηρεσίας Πληροφοριών περιέγραψαν ότι ένας βασικός λόγος του τόσο υψηλού απολογισμού είναι η πρακτική να χτυπούνται οι στόχοι μέσα στα σπίτια τους με τις οικογένειές τους παρούσες. Και στα σπίτια αυτά επιλέγονται εν μέρει, όπως καταλάβετε, από το αυτοματοποιημένα συστήματα, γιατί τα εντοπίζουν ευκολότερα. Καταλαβαίνετε. Η οικογένεια δεν είναι παράπλευρη λοιπόν απώλεια. Είναι συντεταγμένη που ο αλγόριθμος βρίσκει εύκολα. Ο νεκρός είναι κυριολεκτικά εκεί που η μηχανή ήξερε να κοιτάξει. Πώς γίνεται η μετάβαση από το ποιος είσαι στο τι θα κάνεις? Με την πρόβλεψη της κίνησης. Τα συστήματα αναγνώρισης προσώπου συνδέθηκαν με εργαλεία που προβλέπουν την κίνηση των ανθρώπων
Προβλέπουν δηλαδή που θα πάνε, που θα περπατήσουν, να στρίψουν δεξιά, αριστερά, γωνία κτλ. Και τροφοδούν με τη σειρά τους τα προγράμματα στόχευσης. Τα drones εξοπλισμένα με τεχνητή νοημοσύνη παρακολουθούν τις ύποπτες συμπεριφορές, καταγράφουν τις ρουτίνες των ανθρώπων και τους σήμαιναν ότι αν κάτι ασυνήθιστο εμφανιστεί, και αυτό ακόμα στο στοιχείο να ενσωματωθεί. Ασυνήθιστη συμπεριφορά. Ποιος ορίζει το συνήθες? Σε ένα πληθυσμό που τρέχει να σωθεί, που αλλάζει καταβλισμό κάθε εβδομάδα, που κοιμάται σε διαφορετικό σημείο κάθε νύχτα, τα πάντα είναι ασυνήθιστα. Ο πανικός είναι εξορισμού λοιπόν η διατάραξη αυτής της ρουτίνας. Άρα ο ίδιος ο πανικός, η αναγκαστική, η σωτήρια αναστάτωση τρομαγμένου ανθρώπου γίνεται ύποπτο σήμα. Σε τιμωρεί επειδή φοβάσαι σωστά. Αυτό, αγαπητοί μου, έχει όνομα και προϊστορία. Είναι η λογική της προβλεπτικής αστυνόμευσης μεταφρασμένη στο πεδίο της μάχης. Το ίδιο δηλαδή το εργαλείο που στις δυτικές πόλεις προβλέπει ποιο παιδί θα γίνει εγκληματίας με βάση τη γειτονιά του, εδώ προβλέπει ποιος θα είναι ο στόχος και ποιο θα γίνει στόχος. Και είναι όπως και εκεί στην Ευρώπη εγγενώς ρατσιστικό και βαθιά ελαττωματικό. Το Λεβάντερ έχει σημάνει ως μαχητές αστυνομικούς εργαζόμενους της πολιτικής προστασίας, συγγενείς, ανθρώπους που απλώς έτυχε να μοιράζονται το ίδιο όνομα, το ίδιο παρατσούκλι με ένα καταζητούμενο. Να λοιπόν η βάφτιση σε όλο το μεγαλείο της. Ο τρομαγμένος άμαχος βαφτίζεται και χρωματίζεται με σκορ κινδύνου. Και ο ίδιος στρατός στην εσωτερική του γλώσσα ονομάζει αυτούς τους ανθρώπους στόχους σκουπίδια. Η βάφτιση εδώ ολοκληρώνεται. Από άνθρωπο σε αριθμό, από αριθμό σε σκουπίδι. 3 βήματα. Αυτή η σημασιολογική μηχανική της εξόντωσης δουλεύει αθόρυβα με την υφαλιότητα ενός λογιστικού φύλου και με την ψυχρότητα του ίδιου ναζιστικού συστήματος, το οποίο υποτίθεται και αναμφισβήτητα υπέφεραν όχι μόνο οι Εβραίοι, αλλά πάνω από 18 εκατομμύρια άνθρωποι. Με τη βοήθεια της IBM, απλώς τότε δεν ήταν τόσο καλά οργανωμένα τα πράγματα. Δεν υπήρχε αυτή η τεχνολογία. Ο φόβος λοιπόν δεν μετριέται μόνο, κατασκευάζεται κιόλας. Φτάνουμε λοιπόν στην πιο σκοτεινή κορυφή. Και θα είμαι πολύ προσεκτικός. Είδαμε τη μέτρηση, είδαμε την πρόβλεψη, μένει τώρα η τρίτη λειτουργία, η διαχείριση. Στην ακραία της εκδοχή είναι η κατασκευή του πανικού ως όπλου. Η τεκμηρίωση που έχουμε μας δίνει τα υλικά. Όταν ο πληθυσμός διατάχθηκε να μετακινηθεί από τον βορρά στον νότο, στους λεγόμενους ασφαλείς διαδρόμους, εκεί ακριβώς ήθηκαν οι κάμερες αναγνώρισης προσώπου. Οι άνθρωποι που έτρεχαν να σωθούν σαρώνονταν εν κινήσει. Και η τεχνολογία προερχόταν σύμφωνα με το ρεπορτάζ του New York Times από την Ισραηλινή εταιρεία Cosrite σε συνδυασμό με τη βοήθεια της Google, που τραβούσε πρόσωπα ακόμα και σε θολές λήψεις των drones. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών μέσω της OCHA κατέγραψε ήδη από τον Νοέμβριο του 2023 ότι οι εκτοπισμένοι Παλαιστίνοι διεκτάχθηκαν να δείξουν ταυτότητες και να υποβληθούν σε σάρωση προσώπου. Κάποιοι, όπως αποκάλυψε το Ισραηλινό κανάλι 972, αναγνωρίστηκαν λαθασμένοι από τον αλγόριθμο και απήχθησαν και αξιολογοποιήθηκαν και σκοτώθηκαν. Να συνδέσουμε τώρα τα μνήματα. Η εντολή εκένωσης παράγει τον πανικό. Ο πανικός παράγει τη μαζική ταυτόχρονη μετακίνηση. Η μετακίνηση κατευθύνεται σε ένα στενό διάδρομο, όπως κατευθύνεις τα πρόβατα για τη στάνη σου ή τα βόδια. Και ο διάδρομος είναι σπαρμένος με αισθητήρες που σαρώνουν, ταυτοποιούν και διαλέγουν. Δηλαδή ο τρομαγμένος λαός κοπαδιάζεται μέσα από μια χωάνη επιτήρησης. Ο φόβος γίνεται μηχανισμός ταξινόμησης, δεν είναι παρενέργεια της επιχείρησης, είναι η ίδια η μέθοδος. Το κοπάδι που τρέχει τρομαγμένο είναι ευκολότερο να μετρηθεί από το πλήθος που στέκεται ακίνητο. Όση φιλολογία κυκλοφορεί με τον όρο
Sentiment analysis της Γάζας αφορά ακαδημαϊκές αναλύσεις. Είτε στο Twitter, στο Reddit, στο Facebook κτλ. Αυτές μετρούν το συναίσθημα του παγκόσμιου κοινού για τον πόλεμο. Μετρούνε τον πανικό του εγκλωβισμένου ανθρώπου μες στη Γάζα. Και είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτό μπορούμε να ισχυριστούμε στα σίγουρα είναι ότι υπάρχει όχι ακριβώς ένα ενιαίο πανικόμετρο, αλλά κάτι πιο σοβαρό. Τα διαθέσιμα συστατικά, η αναγνώριση συναισθήματος, αλλά και ταυτόχρονα ότι σε παγκόσμιο επίπεδο οι αντιδράσεις μας απέναντι σε οποιοδήποτε γεγονός μας φέρνουν σε ένα scoring card, σε μια κάρτα που μας κατατάσσει. Με αυτά τα εργαλεία μπορούν να προγραμματίσουν τη συμπεριφορά ενός λαού? Και ναι και όχι. Γιατί προγραμματίζω ίσως είναι το λάθος ρήμα. Η συμπεριφορά του ανθρώπου δεν μεταγλωτίζεται όπως ο κώδικας. Αυτό που κάνει η μηχανή είναι κάτι πιο ταπεινό μηχανικά θα λέγαμε, πιο καταστροφικό πολιτικά. Δεν γράφει το σενάριο, στενεύει τη σκηνή. Ανεβάζει το κόστος ορισμένων κινήσεων τόσο ψηλά, ώστε να μην χρειάζεται να σου απαγορεύσει τίποτα, αρκεί να σε κάνει να μην το επιχειρήσεις. Σκεφτείτε πόσο υποταγμένοι είμαστε όλοι μας στην καθημερινή μας ζωή, όπου δεν έχουμε απολύτως τον έλεγχο τίποτα. Δεν έχουμε τον έλεγχο της ζωής μας. Και φυσικά οι μηχανισμοί προπαγάνδας. Οι μηχανισμοί προπαγάνδας. Έβλεπα λοιπόν στην τηλεόραση που τεινάζανε τους εσκαφείς του Κάρβουνου στην Πτολεμαΐδα. 100 μέτρα. Τι έλεγε, δεν θα το πω, είναι πολύ γνωστός παρουσιαστής, ο Άθλιος. Λέει ήταν σκουριασμένοι και δεν ήταν εύκολο να τους ξεμοντάρουν και τα λοιπά, οπότε αποφασίσαν να τους ανατινάξουν. Για το έγκλημα που γίνεται στην Πτολεμαΐδα θα πρέπει να σταθούν και να καθίσουν στο σκαμνί για εσχάτη προδοσία, πολιτική και η διοικητική υπεύθυνη της ΔΕΗ. Το ότι αποκλείουν έναν λαό από την εναλλακτική της ενέργειας σε μια εποχή υψηλού ρίσκου και κινδύνου, σε μια εποχή τρομερού κόστους, αποτελεί εθνικό έγκλημα. Όταν λέω λοιπόν ότι ένας λαός προγραμματίζεται, είναι η εύκολη απάντηση που θα δώσει ένας συνέλληνάς μας, μπορεί και εμείς οι ίδιοι, μην έχοντας τη δυνατότητα να αντιδράσει, να αποδεχθεί την αιτιολογία του δημοσιογράφου και να πει σαν την Αλεπού, «Όμφα και εσύ». Δόξα τω Θεώ. Έχουμε μπόλικο υλικό από την παράδοση στην ιστορία, από τους μύθους του Αισόπου. Αυτό έλεγε αυτός ο Άθλιος. Αυτό το υποκείμενο. Γιατί για μένα υποκείμενο. Υπάρχει λοιπόν και ένα βαθύτερο επίπεδο, θα λέγαμε έτσι, καστοριδιακό. Το πιο ισχυρό που κάνει αυτή την υποδομή δεν είναι να εμποδίσει μια πράξη, είναι να κλείσει τον ορίζοντα. Θεσμικά, φαντασιακά, δεν κυριαρχεί όταν σου απαγορεύεται η εναλλακτική. Κυριαρχεί όταν σε κάνει να μην μπορείς να το διανοηθείς. Εμείς είμαστε εγκλωβισμένοι σε μια σιδερένια μέγενη ηλιθιότητας, ανικανότητας, μη ικανότητας, δεν ξέρω τι. Στο να μην μπορούμε να σκεφτούμε τις εναλλακτικές λύσεις. Μας έχουν στομώσει τον εγκέφαλο στην έβρεση εναλλακτικών λύσεων. Δεν υπάρχει άλλη απόφαση δυνατή. Εκεί ο φραγμός δεν αφορά τη συμπεριφορά. Μας έχουν χτυπήσει στο μυαλό. Προσπαθώ όσο μπορώ περισσότερο σε αυτές τις εκπομπές να παράγω όσο περισσότερη γνώση και να τη μεταφέρω. Προσπαθώντας
να δώσω λίγο από αυτά που έχω μάθει σε όλους τους ανθρώπους που δεν έχουν τον χρόνο ούτε να καθίσουν, να διαβάσουν, γιατί δουλεύουν όλη την ημέρα. Το κάνω με πραγματική ετοιμότητα, το κάνω με αγάπη για τον άνθρωπο. Το κάνω και σαν χρέος προς τον εαυτό μου, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Αυτό που καταλαβαίνω με τόσο δηλητήριο που τρώω κάθε μέρα είναι ότι η αποικιοποίηση του νου μας ήδη συμβαίνει. Και αν δεν καθίσει ο καθένας μας να έρθει στα συγκαλά του, να αποφασίσει με σοβαρότητα, όχι με μια αναπαραγωγή αυτό που θα πω εγώ, αλλά μια σοβαρότητα απέναντι στο σύντροφο, στη σύντροφο, στα παιδιά του, στους γονείς του, να μπορέσει να αποκαταστήσει τη σχέση με τον εαυτό του. Γιατί το πιο βασικό ζήτημα και αυτό που έχει σήμερα αποτελέσει ως γεγονός δεν είναι η αποξένωσή μας από τους άλλους. Το πιο σημαντικό από αυτό που έχει καταφέρει αυτή η ιστορία της τεχνολογίας είναι η ουσιαστική αποξένωση από τον εαυτό μας, από τον συναισθηματικό μας κόσμο, από την ικανότητά μας να είμαστε άνθρωποι και να έχουμε ανθρωπιά. Αυτό έχουν καταφέρει. Και αυτό χρειάζεται. Να βρούμε τους δρόμους της εσωτερικής μας αποκατάστασης. Δεν είναι οι ψυχολόγοι, ούτε οι ψυχαναλυτές. Γιατί θεωρώ ότι όταν ο Δίας έστειλε τον Ερμή, αφού ο Προμηθέας έκλεψε την τέχνη και τη σοφία από τον Ήφαιστο και την Αθηνά για να τις δώσει στους ανθρώπους, για να μπορέσουν να επιβιώσουν σε αυτόν τον ανταγωνισμό των ζώων, που άλλο το ζώο ήταν μεγαλύτερο και ήταν πιο αργό, και άλλο ήταν πιο γρήγορο και πιο ταχύ, και άλλο ήταν πιο αρπακτικό, και άλλο πετούσε, και άλλο περπατούσε, και άλλο κολυμπούσε. Τι έστειλε? Έστειλε τον Ερμή να φέρει δύο πράγματα. Το αίσθημα του δικαίου και της σοφροσύνης. Δεν χρειάζεται να πάμε σε έναν ψυχολόγο αν θέλουμε να δούμε έντιμα τον εαυτό μας, γιατί όλοι διαθέτουμε μέσα μας και το αίσθημα της δικαιοσύνης και το αίσθημα της σοφροσύνης. Απλώς αρνούμαστε να τα διαπιστώσουμε ή να τα πιστοποιήσουμε ή να έρθουμε σε επαφή μαζί τους, γιατί σταθήκαμε αδύναμοι, απερίσκεπτοι, ενοχικοί σε όλα αυτά τα χρόνια της ζωής μας σε αυτόν τον τόπο που λέγεται Ελλάδα. Αυτά είχα να σας πω. Αύριο θα ξεκινήσω με αυτό που δεν πρόλαβα σήμερα, με το ρινόκερο. Για να δούμε πόσο ρινόκερη έχει γίνει ο καθένας από εμάς. Πόσο ρινόκερος.